Φίλοι μου και φίλες μου, καλώς ήρθατε, καλώς ορίσατε στο Πυλώνι. Είμαι η Γιάννα και σήμερα βρισκόμαστε στη Διεθνή Έκθεση Τροφίμων και Ποτών στη Food and Life 2024 που ξεκινάει στο Μόναχο Τετάρτη 27 Νοεμβρίου μέχρι την Κυριακή 1η Δεκεμβρίου. Σε 5 ημέρες οι επισκέπτες έχουν τη δυνατότητα να γευτούν τοπικά εδέσματα, γεύματα και ποτά από διάφορα μέρη της Ευρώπης, καθώς να κάνουν τις αγορές τους απευθείας από τους παραγωγούς παύλα εκθέτες που συμμετέχουν εδώ. Μείνετε συντονισμένοι στην εκπομπή μας γιατί σας περιμένει ένα μεγάλο δώρο στο τέλος. Έχουμε εδώ τον κύριο Λέμι κοντά μας, ο οποίος είναι αποκλειστικό συνεργάτης της έκθεσης από το 2013. Κύριε Λέμι, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλώς ήρθατε και στην έκθεση Food and Life εδώ στο Μόναχο. Είναι τιμή μας που μας επισκέπτεστε και που στηρίζουμε και τη δική σας προσπάθεια μαζί με τη δική μας να βοηθήσουμε όσο μπορούμε να υποστηρίξουμε τους Έλληνες παραγωγούς, τους μικρούς Έλληνες παραγωγούς που προσπαθούν να αναπτύξουν την εξωστρέφεια σε αγορές του εξωτερικού και ειδικά στην αγορά εδώ την τοπική της Γερμανίας και της Βαβαρίας. Κύριε Λέμι, ασχολείστε από το 2013. Πείτε μας λίγο τις εμπειρίες σας και τι έχετε να προσθέσετε εσείς. Ξεκινήσαμε, όπως λέτε, από το 2013. Η εταιρεία μας Kappa Lambda Promotion, που είναι και μέλος του Ελληνογερμανικού Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου. Με λίγες εταιρείες στην αρχή, ήταν το εγχείρημά μας. Σιγά σιγά μεγάλωσε εδώ η ελληνική συμμετοχή. Μας δέχτηκαν και πολύ καλά και οι Γερμανοί διοργανωτές που θέλουν ελληνικά προϊόντα στην έκθεση, αλλά και το γερμανικό κοινό που θέλει διψάγια προϊόντα ελληνικά, τα οποία είναι και ανώτερης ποιότητας και υψηλής διατροφικής αξίας. Όλοι γνωρίζουμε άλλωστε και για τη μεσογειακή διατροφή. Και σιγά σιγά μεγάλωσε η ελληνική συμμετοχή. Πλέον παίρνουν μέρος τα τελευταία 7-8 χρόνια και περιφέρειες, οι οποίες υποστηρίζουν τους μικρούς Έλληνες παραγωγούς στη συμμετοχή τους στην συγκεκριμένη έκθεση, στη Food and Life. Φέτος είναι η περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας, παίρνει μέρος με 8 ελληνικές επιχειρήσεις τοπικές, καθώς έχουμε και κάποιες ανεξάρτητες συμμετοχές Ελλήνων εκτός περιφέρειας. Έχουμε μια εταιρεία από την Κρήτη με κρασιά. Έχουμε και 2 εταιρείες από την Ήπειρο, από Πρέβεζα, με λουκάνικα και καπνιστά κρέατα και μια εταιρεία με μέλι. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία γενικότερα στα ελληνικά προϊόντα. Πέραν από τα κλασικά, πώς είναι το λάδι, το τυρί, οι ελιές, μέλι, πολύ. Έχουμε προϊόντα κατά καιρούς με μανιτάρια, έχουν έρθει, με θυμάρι, ρίγανη, τσίπουρα. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία για να καλύψει και τις ανάγκες του γερμανικού κοινού. Κύριε Λέμι, φέτος η έκθεση κλείνει τα 20 της χρόνια. Πώς εκτιμάτε την κίνηση για το 2024? Θεωρώ ότι ήδη για πρώτη μέρα, γιατί είναι σήμερα και η πρώτη μέρα έναρξη, είναι Τετάρτη, είναι καθημερινή, είναι και εργάσιμη μέρα για τους Γερμανούς εδώ. Θεωρώ ότι η πρώτη εντύπωση είναι πολύ καλή και πιστεύω ότι τις επόμενες μέρες θα πάμε ακόμα καλύτερα και ειδικότερα το Σαββατοκύριακο όπως πάντα. Εκεί αναμένουμε και να κορυφωθεί η κίνηση στην έκθεση. Η εμπειρία έχει δείξει ότι πολλές φορές δεν μπορείς να περπατήσεις στους διαδρόμους από τον πολύ κόσμο. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε και σε εσάς ό,τι καλύτερο και στους Έλληνες παραγωγούς να μείνουν ευχαριστημένοι από τη συμμετοχή τους και να είμαστε εδώ και τα επόμενα χρόνια να στηρίζουμε τις μικρές ελληνικές επιχειρήσεις μαζί με τις περιφέρειες. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Φίλοι μου, βρήκαμε εδώ τη φίλη μας τη Χατίτζε, η οποία θέλει να μιλήσει. Evet, çok değişik tatlar denedik, zeytinler denedik, beğendik, aldık Yunan lezzetleri. Τι ωραία, δοκιμάσανε λέει τις ελιές, αγοράσανε. Οι Yunanlar size ne diyorlar? Komşu. Αγαπάμε τους Έλληνες λέει. Ναι, güzel, ναι, güzel. Siz de konuşmak istiyor musunuz? Okay, good. Hatice Hanım, çok teşekkür ederiz. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Σάκη από το Ανθιδόν. Κύριε Σάκη, από πού έρχεστε? Ερχόμαστε από τη Χαλκίδα. Πολύ ωραία. Ερχόμαστε εδώ και 4 χρόνια εδώ στο Μόναχο, στην έκθεση Food and Life. Έχουμε
ένα πολύ εξαιρετικό ελαιόλαδο. Να το δείξουμε, να δείξουμε. Έχουμε 2 ποικιλίες. Είναι αυτό εδώ, είναι το μανάκι, το οποίο είναι υπέροχο. Και έχουμε και την ποικιλία μεγάρων, η οποία είναι σε μια συσκευασία εδώ αφιλτράριστο. Επίσης και φιλτραρισμένο σε μεγάλες συσκευασίες. Έχουμε και ένα πολύ ωραίο μπουκαλάκι, το οποίο είναι με βρόσιμο χρυσό, το οποίο είναι ωραίο για δώρο Χριστουγέννων. Ναι. Αυτά είχα να σας πω. Πάρα πολύ ωραία. Και πώς βλέπετε την κίνηση φέτος? Είμαι πολύ ευχαριστημένος μέχρι τώρα, σαν πρώτη μέρα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Θα δούμε και τις επόμενες. Ελπίζω να πάμε καλά. Καλή επιτυχία σας ευχόμαστε από το Πυλόν. Να είστε καλά. Και τη φίλη μας τη Σαμπίνε εδώ που ήρθε στο Πυλόν και θέλει να μιλήσει για την έκθεση. Frau Sabine, was würde Sie sagen zu der Messe? Mir gefällt es immer wieder gerne. Ich komme zweimal, seit es diese Messe zweimal im Jahr gibt. Im Frühjahr und jetzt im Herbst komme ich immer zweimal das Jahr her und freue mich immer wieder sehr. Und was würden Sie sagen, gefällt Ihnen die Griechen und die griechischen Produkte hier? Ja, sehr gut. Sogar das griechische Olivenöl liebe ich sehr. Die Oliven, die schmecken mir immer sehr. Genau. Wir bedanken uns herzlich da. Φίλοι μου, ήρθαμε τώρα στην εταιρεία Σαπουνάκι. Είναι εδώ η οικογένεια. Για πείτε μας λίγο τι έχετε. Έχουμε διάφορα κρασιά από την Κρήτη. Προσπαθούμε να είναι όσο γίνεται πιο φιλικά στον άνθρωπο. Χρησιμοποιούμε διάφορες μεθόδους αναγεννητικής γεωργίας και βιολογικά ψυκάσματα μόνο. Θεωρούμε ότι θα το εκτιμήσουν. Πρώτη φορά ερχόμαστε σε μια έκθεση. Είμαστε καινούρια. Με το κρασί ασχολιόμαστε χρόνια, αλλά τώρα τελευταία έχουμε ξεκινήσει σαν εταιρεία. Πάρα πολύ ωραία. Ποια είναι η εκτίμησή σας σήμερα για την πρώτη ημέρα? Για πείτε. Είναι πρώτη μέρα και είναι πολύ νωρίς βασικά. Δηλαδή